οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν μπαίνουν στον πόλεμο και η Ιαπωνία ανησυχεί. Διότι έχει στήσει όλο το σκηνικό ολόκληρο και πίστευε, περίμενε ότι θα μπουν στον πόλεμο. Μάλιστα. Και αποφασίζει να τους βάλει τους Αμερικανούς στον πόλεμο. Έτσι στέλνει αεροπλάνα της από τις βάσεις εδώ της Ιαπωνίας να κάνουν αυτή τη μεγάλη απόσταση στον Ειρηνικό και να βομβαρδίσουν. Ναι, από εκεί. Εκεί κάναν αυτό, ας πούμε, και να βομβαρδίσουν εδώ τον ελιμενισμένο στόλο των Αμερικανών στο Pearl Harbor. Το Pearl Harbor ήταν ένα λιμάνι στο σύμπλεγμα της Χαβάης. Ναι, και ήταν η ναυτική βάση των Αμερικανών η Χαβάη, ήταν αμερικανικό έδαφος, δεν είναι κάτι άλλο, ήταν σαν να λέμε Κρήτη, ας πούμε, απομακρυσμένο από τις Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά αμερικανικό έδαφος. Ο κύριος Ομπάμα είναι Χαβαϊανός, να πούμε, έχει γεννηθεί στην Χαβάη και οι γονείς του στη Χαβάη κτλ. Εν πάση περιπτώσει, εκεί ήταν η βάση του αμερικανικού στόλου και ο αμερικανικός στόλος δεν είχε αίσθηση τι γίνεται ακριβώς, διότι ήταν σε ειρήνη, δεν είχαν μπει στον πόλεμο. Ωστόσο, έρχονται όπως γνωρίζετε, στο Pearl Harbor Δεκέμβριο του 1941, νομίζω 3 Δεκεμβρίου έγινε αυτή η επίθεση, επιτίθενται στον αμερικανικό στόλο, τον βομβαρδίζουν, χωρίς εκείνος να έχει δεχθεί καμία προειδοποίηση. Όταν ξεκινάει ένας πόλεμος, κηρύσσεται, αυτό που λέμε κηρύσσεται ο πόλεμος. Εδώ δεν είχε κηρυχθεί κανένας πόλεμος. Οι Αμερικανοί ναύτες και όλο ο στόλος έμεινε άναυδος, ξαφνικά άρχισαν βόμβες να τον βομβαρδίζουν. Όπως λένε οι ναύτες τουλάχιστον, δεν καταλάβαιναν την πρώτη μισή ώρα τι γίνεται, γιατί νομίζαν ότι είναι λάθος γυμνάστια δικά τους. Αλλά παρατήρησαν ότι τα αεροπλάνα είχαν τον κόκκινο κύκλο, τον κόκκινο ήλιο της Ιαπωνίας, κατάλαβαν ότι τους βομβαρδίζουν οι Ιάπωνες, ώσπου να γίνει αυτά, ένας αριθμός πλοίων τους είχαν ανατιναχθεί, χιλιάδες ναύτες είχαν καεί ζωντανοί και άλλοι ήταν πια ανάπηροι κτλ. Για αυτή την ιστορία με το Pearl Harbor υπάρχουν πάρα πολλές σκέψεις και σενάρια. Εν πάση περιπτώσει, το ίδιο βράδυ ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών, Ρούσβελτ, ήταν ο Ρούσβελτ τότε, έβγαλε ένα λόγο βαρισίμαντο στον αμερικανικό λαό, διότι του είχαν υποσχεθεί οι πολιτικοί του ότι δεν θα μπουν στον πόλεμο. Και τώρα ήρθε η ώρα που θα έμπαινε στον πόλεμο. Και αυτό το λόγο του Ρούσβελτ θα τον έχετε ίσως ακούσει, ο οποίος ήταν σύντομος, οι Αγγλοσάξονες δεν μιλούν πολύ, γενικώς. Μέσα σε λίγη ώρα λένε ό,τι λένε λιτά και κοφτά. Ο Ρούσβελτ λοιπόν μίλησε λέγοντας ότι σήμερα μπαίνουμε στον πόλεμο, προκληθήκαμε για αυτόν τον πόλεμο, δώσαμε τόσους νεκρούς, χάσαμε τόσα πλοία και αυτή η προσβολή που δέχθηκε η χώρα μας και το πλήγμα δεν θα λήξει και σας το υπόσχομαι και κοιτώ στα μάτια, παρά μόνο, έχει σημασία αυτό που σας λέω και γενικά για την ιστορία έχει το τι υποσχέθηκε ο Ρούσβελτ εκείνο το βράδυ, παρά μόνο με την τελική ήττα των Ιαπώνων και την άνευ όρου παράδοσή τους. Προσέξτε αυτό το ανεφόρον, με συγχωρείτε, ανεφόρον παράδοσή τους. Δεν θα δεχτούμε τίποτε άλλο παρά την ανεφόρον παράδοσή τους. Μάλιστα. Εδώ αρχίζει τώρα η ιστορία σύγκρουσης δύο γιγάντων, διότι αμέσως οι Ηνωμένες Πολιτείες φέρνουν στρατό, ήδη είναι στις Φιλιππίνες εξάλλου, έχουν ήδη βάσει στις Φιλιππίνες, φέρνουν στρατεύματα, αεροπλάνα αρχίζουν να συγκρούονται και βέβαια οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν επίσης και ναυτικό. Οι Ιάπωνες πίστευαν, είχαν μεγάλη εμπιστοσύνη στο ναυτικό τους, το οποίο πραγματικά είναι εξαιρετική, αλλά και στους πιλότους τους. Είχαν πολύ δυνατή αεροπορία και πίστευαν ότι μπορούν να νικήσουν τους Αμερικανούς. Τον πρώτο χρόνο του πολέμου, δηλαδή 42 στην ουσία, γιατί αυτά έγιναν Δεκέμβριο του 41, τέλειωνε το 41,
στον πρώτο πόλεμο χρόνο, το 1942, οι Ιάπωνες μοιάζει ότι μπορούν να νικήσουν. Δηλαδή οι αμερικανικές δυνάμεις θα βρίσκουν σκούρα εκεί πέρα στον Ειρηνικό, είναι οι περίφημες μάχες του Ειρηνικού. Όμως το δεύτερο χρόνο του πολέμου η αμερικανική πλευρά αποδίδει καλύτερα και το 1944 δηλαδή πια, αυτού του πολέμου ενώ 42, το 43 ήδη οι Αμερικανοί είναι σε καλύτερη θέση, το 44 έχουν πια νικήσει τους Ιαπωνέζους. Τι κάνουν οι Αμερικανοί? Σμπρώχνουν τους Ιαπωνέζους σταδιακά μακριά από τον νότο προς το βορρά. Καθώς αυτοί είχαν καταλάβει μέχρι τον νότο, τους εκαθαρίζουν. Οι φοβερότερες μάχες στον Ειρηνικό έγιναν εδώ, στην Ινδονησία, στην οποία υπάρχουν πάρα πολλά νησιά και δύσκολες μάχες, συνδυασμός πλοίων και αεροπλάνων και ανθρώπων πεζικαρίων. Τους εκαθαρίζουν όμως, εκαθαρίζουν την Ινδονησία από τους Ιάπωνες, σταδιακά σμπρώχνουν τους Ιάπωνες βορειότερα και καθώς οι Ιάπωνες χάνουν την Ινδονησία αρχίζουν να κινούνται προς την διάσωση της πατρίδας τους, διότι πλέον το 1944 έχει ανατραπεί το μέτωπο και καθώς οι Αμερικανοί έχουν νικήσει στο νότο, πλησιάζουν την Ιαπωνία. Δηλαδή οι Ιάπωνες πια καταλαβαίνουν ότι αναστράφηκε ο πόλεμος, τότε είναι που οργανώνουν τους καμικάζι, οργανώνονται αυτές οι χιλιάδες νέων που έρχονται εθελοντικά για να πεθάνουν για την Ιαπωνία, επειδή δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα το Ιαπωνέζικο ναυτικό με το Αμερικάνικο ναυτικό, ούτε η αεροπορία τους. Οι Αμερικανοί αποδείχθηκαν πολύ σκληροί για να πεθάνουν, που θα έλεγε κανείς, και οι Ιάπωνες δημιουργούν αυτό το σώμα των καμικάζι, χιλιάδων εθελοντών νέων, οι οποίοι προσφέρονται να σκοτωθούν για την πατρίδα τους, τους κάνουν μια μικρή εκπαίδευση στην οδηγία, στο να οδηγούν αεροπλάνο και η Ιαπωνέζικη βιομηχανία παράγει πολύ μικρά και ασήμαντα αεροπλανάκια, δηλαδή ίσα ίσα για μια πτήση γεμίζουν εκρηκτικά και ο κάθε καμικάζι έχει ως στόχο να φτάσει πάνω από ένα πλοίο αμερικάνικο, κατά προτίμηση αεροπλανοφόρο ή πλοίο το οποίο θα βλάψει περισσότερο, και να πέσει πάνω στο πλοίο για να ανατιναχθεί και να καταστραφεί το πλοίο. Χιλιάδες ήταν οι δράσεις των καμικάζι, κάποιες από αυτές ήταν επιτυχημένες και πλοία των Ηνωμένων Πολιτειών καταστράφηκαν, αλλά πολλές από αυτές δεν ήταν, διότι ήταν δύσκολο να στοχεύσεις στην πτώση σου ακριβώς, πέφτανε λίγο πιο δεξιά, λίγο πιο αριστερά, λίγο πιο μακριά και ανατινάσσονταν. Δεν γύρισε κανείς πίσω, ζωντανός κανείς, δεν υπήρχε περίπτωση δηλαδή. Εν πάση περιπτώσει, παρόλη αυτή την τρομερή προσπάθεια των Ιαπώνων το 1944, οι Ιάπωνες δεν καταφέρνουν να αναστρέψουν το μέτωπο. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής είναι πια, δίνουν μάχες στα νησιά Ριουκίου. Οι μεγάλες μάχες έγιναν η Ιβοζίμα και τα λοιπά, σε αυτές εδώ πέρα τις περιοχές, και τώρα οι Ιάπωνες πολεμούν υπέρ Βομών και Ιστιών. Δηλαδή, ενώ είχαν βγει έξω για να κατακτήσουν την Ανατολική Ασία, τώρα βρίσκονται αναγκασμένοι να πολεμήσουν για την ίδια τους την πατρίδα. Και οι Αμερικανοί έχουν πάρει και την υπεροπλία πια στον αέρα και βομβαρδίζουν, δίνουν μάχες σε όλα αυτά τα νησάκια, σκληρότατες μάχες. Θα σας είπα, στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο οι πιο δύσκολοι αντίπαλοι όλων ήταν οι Ιάπωνες. Δηλαδή είναι οι πιο σκληροτράχυλοι πολεμιστές, ακόμη και από τους Γερμανούς πιο σκληροτράχυλοι. Άρα εδώ πέρα γίνονται μάχες σώμα με σώμα μέσα σε περιοχές γεμάτες αν διαβάσετε τις περιγραφές στην Ινδονησία και τα λοιπά, είναι νησιά γεμάτα δηλητηριώδη φίδι, δεν είναι μόνο δηλαδή. Σκορπιοί, φίδια, αράχνες, δηλητηριώδεις, βούρκοι, ζούγκλες, ένα φοβερό πράγμα. Οι άντρες δηλαδή σε τι συνθήκες πολεμούσαν,
και ο ένας να σκοτώνει τον άλλον σαν έτσι ομά, γιατί έπεφτε ο ένας πάνω στον άλλον σε μικρά νησιά, δεν ήτανε... Είχε κάτι το αρχαίγωνο από τη ιστορία εκεί πέρα. Τέλος πάντων, τελικά οι Αμερικανοί αρχίζουν πια, παίρνουν την υπεροπλία και στον αέρα από το 1944, ενώ ο πόλεμος λύγει στην Ευρώπη. Εκεί οι Ιάπωνες κρατάνε, δηλαδή μόνοι τους κρατάνε την πατρίδα τους. Ο Ιάπωνας για την πατρίδα του δεν διανοείται δηλαδή ότι θα παραδοθεί. Δεν διανοείται ο Ιάπωνας. Δεν του είχε συμβεί ποτέ να κατακτηθεί. Το είχε και αυτό. Οι Ιάπωνες δεν είχαν ποτέ κατακτηθεί από κανέναν. Δεν είχαν ζήσει εμπειρία. Είναι άλλες χώρες που έχουν στην ιστορία γίνει τρυπητήρι δηλαδή. Οπότε τέλος πάντων κάπως έχεις εξοικειωθεί με την ιδέα ότι μπορεί να κατακτηθείς. Οι Ιάπωνες δεν είχαν ποτέ κατακτηθεί από κανέναν. Είχε επιτεθεί ο Τζενγκίζ Χάν που σας είπα, αλλά φύσηξε ο άνεμος και τη γλιτώσανε έτσι φθηνά. Δεν ξέρουμε βέβαια αν χτυπούσε την Ιαπωνία, αν θα τον νικούσε ή όχι, τέλος πάντων. Και τώρα δεν τους πάει ο νους τους ότι μπορεί η χώρα τους να κατακτηθεί. Αφήστε που οι Ιάπωνες δεν παραδίδονται ποτέ. Και τώρα οι ΗΠΑ έχουν αποκτήσει την υπεροπλία και στον αέρα και βομβαρδίζουν συνεχώς την Ιαπωνία κάθε μέρα, από πάνω μέχρι κάτω, κάθε μέρα με συμβατικό βομβαρδισμό, και καθώς συνεχίζουν την προέλασή τους έχουν φτάσει πια στην Ιαπωνία. Η Ιαπωνία είναι χαμένη, δηλαδή στο τέλος του 1944 είναι χαμένη και μέσα στην Ιαπωνία υπάρχει μεγάλη διχογνωμία εάν πρέπει να παραδοθούν ή όχι, διότι οι Αμερικανοί κάθε μέρα, υπερβάλλουν, αλλά κάθε τόσο τους λένε παραδοθείτε, να τελειώνει αυτή η ιστορία. Από το 1944 παραδοθείτε. Τι νόημα έχει να χάνονται τόσες χιλιάδες ζωές, παραδοθείτε. Στην αρχή η Ιαπωνία έλεγε όχι, ποτέ. Μετά το επιτελείο, γιατί στη διάρκεια του πολέμου τη μεγάλη δύναμη την είχε το επιτελείο, δηλαδή οι αρχηγοί αεροπορίας, ναυτικού και πεζικού, είναι κάθετοι στο να μην παραδοθούν. Σταδιακά όμως, καθώς οι ΗΠΑ πια είναι μέσα στην Ιαπωνία και είναι φανερό ότι τελειώνει αυτό το πράγμα, αρχίζουν να υπάρχουν, να κυριαρχούν κάποιες απόψεις να παραδοθούμε, αλλά να βάλουμε όρους. Αυτό και αυτό και αυτό και αυτό και αυτό. Οι ΗΠΑ λένε δεν υπάρχει περίπτωση για όρους. Θα παραδοθείτε ανεφόρον. Μάλιστα. Συνεχίζουν ιστορίες, πιο κοντά οι Αμερικανοί, πιο μεγάλοι βομβαρδισμοί και πάλι παραδοθείτε και πάλι με όρους ανεφόρον κτλ. Και τελικά, όπως καταλαβαίνετε, θα ρηχθούν, καθώς δεν παραδίδονταν ανεφόρον η Ιαπωνία και το πράγμα είχε φτάσει το 1945, οι ΗΠΑ έριξαν τις βόμβες, τις δύο βόμβες στο Ναγκασάκι και στη Χειροσίμα για να αναγκάσουν την Ιαπωνία να παραδοθεί ανεφόρον. Τελικά, όταν έγινε και αυτό, δηλαδή φάνηκε η υπερδύναμη που διέθεταν οι ΗΠΑ, ήταν τρομερό, δηλαδή αυτή η μορφή της βόμβας έκοψε τα πόδια σε μια Ιαπωνία που ήδη ήταν τσακισμένη στην ουσία, αλλά αντιστέκονταν μέχρι τέλους. Την πήρε πάνω του την υπόθεση ο ίδιος ο Χιροχίτο. Ο αυτοκράτορας της Ιαπωνίας εκείνη την εποχή ήταν ο Χιροχίτο, ο οποίος παρέκαμψε τους αρχηγούς Γεθάρ, πώς λέγονται, των τριών όπλων, και πήρε πάνω του την απόφαση ότι θα παραδώσει την Ιαπωνία ανεφόρον, να τελειώσει αυτή η ιστορία. Και την πήρε πάνω του. Και αν θα έχετε δει, είναι τραγικές οι περιγραφές αυτής της ιστορίας, γιατί ο Χιροχίτο ζήτησε συνάντηση με τους... οι Αμερικανοί ήδη ήταν στην Ιαπωνία, ήταν σε πολύ κοντινά. Ο Μακάρθουρ, ο στρατηγός Μακάρθουρ, και απόλυτα, όχι μόνο, φιλμ ολόκληρα. Και έχει πολύ ενδιαφέρον αν έχετε δει και διαβάσει, διότι μερικές πλευρές αυτής της ιστορίας είναι τραγικές στην κατανόησή τους. Ο Ιαπωνικός λαός, παρόλη τη φοβερή συντριβή, δεν περίμενε ότι θα γίνει παράδοση, ήταν έτοιμοι να χαθούν. Δηλαδή ο Ιάπωνας για την πατρίδα του δεν τους συζητάει. Ήταν αυτονόητο για τους Ιάπωνες ότι πάει, δεν ζούμε. Όποιος ζήσει, όσο αντέξει, την πατρίδα δεν την παραδίδουμε, μάλιστα. Και ακούνε, ήταν η Ιαπωνία βομβαρδισμένη από πάνω μέχρι κάτω, δεν είχε μείνει τίποτα όρθιο.
Και ο αυτοκράτορας ακριβώς, όπως είπαμε, μέχρι τότε ο Χειροχίτο ήταν μεγάλος, ήταν αυτοκράτορας δεκαετίες και όπως σας έχω πει όταν μιλάγαμε για τον συντοισμό στα πρώτα μας μαθήματα, ο αυτοκράτορας στην Ιαπωνία είναι Θεός. Είναι Θεός. Και μέσα στην Ιαπωνική ιστορία κανείς δεν είχε κοιτάξει τον αυτοκράτορα στα μάτια. Είχαν περάσει 3.000 χρόνια και τον αυτοκράτορα δεν τον είχε κοιτάξει ποτέ κανείς στα μάτια. Διότι δεν κοιτάς Θεό στα μάτια. Θα τυφλωθείς. Δηλαδή, σε όλη την ιστορία της Ιαπωνίας, όποτε ο αυτοκράτορας έβγαινε και πήγαινε σε ένα σωρό τελετές, όλοι έσκυβαν και κανείς δεν τον κοιτούσε στα μάτια. Η γυναίκα του φαντάζομαι, ναι. Αλλά μπορεί και αυτό. Ναι. Αυτό δεν το γνωρίζω. Και οι σύμβουλοι του, οι άνθρωποι που ήταν κοντά του, οι σύμβουλοι του, οι πρωθυπουργοί του που συνομιλούσαν μαζί του και δεν το κοιτούσαν ποτέ. Δίπλα τους ήταν, στα μάτια ποτέ. Γιατί τα μάτια... Ναι. Και επίσης στην Ιαπωνία δεν είχαν ακούσει τη φωνή του αυτοκράτορα, ο λαός δηλαδή, τη φωνή του. Καλά, για αιώνες δεν υπήρχαν μέσα για να τα ακούσεις. Αλλά και όταν είχε βγει το ραδιόφωνο, που εκείνη την εποχή υπήρχε ραδιόφωνο, ο αυτοκράτορας δεν είχε μιλήσει ποτέ. Γιατί δεν μιλάει, ρε παιδί μου, ο Θεός μιλάει. Δεν μιλάει, άρα δεν τον έχεις ακούσει. Μάλιστα. Και υπάρχει εξής καταπληκτική ιστορία που είναι γεγονός. Όταν αποφασίστηκε ότι ο αυτοκράτορας αποφάσισε ο αυτοκράτορας ότι θα παραδώσει στην Ιαπωνία ανεφόρο, να τελειώνει αυτή η ιστορία, απευθύνθηκε μέσω των γραμματέων του, δηλαδή στον ραδιοφωνικό σταθμό, να στείλει στα ανάκτορα έναν τεχνικό για να καταγράψει την ομιλία του αυτοκράτορα. Ο αυτοκράτορας ήδη είχε παραδώσει στην Ιαπωνία και να μιλήσει στον λαό, αλλά ο λαός δεν ήξερε ότι είχε παραδώσει, ξέρετε, δεν ήταν τότε εύκολα και μέσα στον πόλεμο όλη η καταστροφή. Θεώρησε αναγκαίο να μιλήσει στο λαό του και να του πει ότι έκαμε, γιατί το είχε πάρει επάνω του. Ήταν δικιά του απόφαση, παρά την θέληση των αρχηγών των τριών όπλων. Και υπάρχει μαρτυρία του τεχνικού που στάλθηκε, διότι είπε σε έναν τριαντάρι, ας πούμε, τεχνικό, να πάρει τα εργαλεία. Τότε ήταν μεγάλες, θυμάστε, μεγάλες συσκευές, η καταγραφή δεν είναι αυτά τα μικρά που έχουμε τώρα, έπρεπε να μετακινηθεί αυτό και έλεγε αυτός ο τεχνικός αργότερα, 50 χρόνων αργότερα ας πούμε, έλεγε τα αισθήματά του και ήρθε το μήνυμα να πάω στο ανάκτο. Πήρα τα εργαλεία μου και είπα μέσα μου, αποκλείεται να γίνει η καταγραφή, θα καεί η μπομπίνα, να πούμε. Δεν μπορεί να μιλήσει ο αυτοκράτορας, δεν καεί. Πήγε στον αυτοκράτορα, φυσικά δεν τον κοίταξε καθόλου, αλλά άκουσε τη φωνή του και δεν κάει η μπομπίνα. Δεν κάει η μπομπίνα, το πήραν πίσω, το βάλανε να ακουστεί και στην Ιαπωνία είχαν μείνει από τους βομβαρδισμούς ελάχιστα ραδιόφωνα εν λειτουργία, αλλά αυτός ο λαός είναι τόσο πειθαρχημένος, τόσο ξέρει να λειτουργεί ομαδικά και τα λοιπά και τόσο αξιοπρεπής. Υπάρχουν καταπληκτικά ντοκιμαντέρ, δηλαδή βλέπεις τους Ιάπωνες σε αυτή τη φάση που σας λέω να ακούγεται ότι ο αυτοκράτορας έβγαλε διάγγελμα. Καταλαβαίνουν όλοι αμέσως ότι πρόκειται για κάτι πάρα πολύ σοβαρό, δηλαδή ποτέ ο αυτοκράτορας δεν είχε μιλήσει. Για να μιλήσει είναι ή παραδιδόμαστε ή δεν παραδιδόμαστε, δηλαδή δεν υπήρχε το έτσι ή γιουβέτσι, δύο πράγματα περίμενε. Καθώς δεν υπήρχαν παρά ελάχιστα ραδιόφωνα, μαζεύονται σε πλατείες πολλοί για να ακούσουν το ένα ραδιόφωνο. Και αν δείτε τις εικόνες, είναι αρχαία ελληνική τραγωδία, κυριολεκτικά. Αυτοί οι άνθρωποι, τσακισμένοι κυριολεκτικά, είναι πολύ βαρύ να είσαι πολύ ψηλά και να πέφτεις. Έχει και αυτό σημασία. Οι Ιάπωνες ήταν για 30 χρόνια οι θύτες της Ανατολικής Ασίας. Είχαν πολύ μεγάλη ιδέα, έτσι και αλλιώς για τον εαυτό τους, και τώρα είναι συντριμμένοι και βγαίνουν από τα ερείπια κυριολεκτικά κάτι μορφές σαν αρχαία ελληνική τραγωδία, αξιοπρεπέστατες. Αυτοί οι άνθρωποι δεν φωνάζουν, είναι απόλυτη
ηρεμία, σαν να είναι χορός αρχαίας ελληνικής τραγωδίας. Και με αίσθηση σοβαρότητας, ας πούμε, γιατί ξέρουν ότι τι θα ακούσουν. Και ακούνε, σιωπηλά, ούτε τα μωρά δεν κλαίνε. Η Ιαπωνία. Στην Ιαπωνία φωνή δεν ακούγεται εκεί, ας πούμε. Είναι αυτό το αίσθημα αξιοπρέπειας, περιέχει και την σιγή, και ακούνε, βάζουν το ραδιόφωνο και ακούνε τον αυτοκράτορα να μιλάει πρώτη φορά. Δεν αντιδρούν, βλέπεις τα βλέμματά τους, υπάρχει μια μικρή αντίδραση στο πρόσωπό τους έτσι. Και ακούν τον αυτοκράτορα και δεν καταλαβαίνουν τι λέει. Διότι στην Ιαπωνία και στην Κίνα και στην Οθωμανική Αυτοκρατορία υπήρχε η ειδική γλώσσα της διοίκησης. Ένα είδος, ας πούμε, όχι καθαρεύουσας, λίγο πιο περίπλοκο πράγμα, και στην ουσία δεν πολύ καταλαβαίνουν τι λέει ο αυτοκράτορας, αλλά από τον τόνο της φωνής του καταλαβαίνουν ότι παραδοθήκαμε ανεφόρον. Και το επόμενο είναι κάτι παρακτικό. Κάνουν δηλαδή όλοι μαζί αυτή την κίνηση. Προσέξτε, στην Ιαπωνία την αποφάσεις του αυτοκράτορα δεν τις κριτικάρει ποτέ κανείς. Δεν ποτέ στην ιστορία της Ιαπωνίας δεν διανοείται ο Ιάπωνας να σχολιάσει ή να συγκατανεύσει ή να αρνηθεί μια απόφαση του αυτοκράτορα, που δεν έπαιρνε συχνά αποφάσεις οι αυτοκράτορες, γιατί όπως σας είπα στην Ιαπωνία διοικούσαν άλλοι χώροι. Οι αυτοκράτορες ήταν σύμβολο πιο πολύ. Αφού ο αυτοκράτορας πήρε αυτή την απόφαση, τελείωσε. Ήταν συντριμμένοι, τη δέχτηκαν όμως και τελείωσε. Και η Ιαπωνία παραδόθηκε ανεφόρον, και για τους Ιάπωνες ήταν και πολύ βαρύ, διότι είδαν και εικόνες, ρε παιδί μου. Οι Αμερικανοί είχαν συνεργεία, στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο υπήρχαν συνεργεία που έπαιρναν εικόνες πια, γιατί υπάρχει φιλμ εκείνη την εποχή, και το Αμερικανικό στρατός είχε ένα σωρό λήπτες, ας πούμε, εικόνων, και καθώς κατελήφθη πια η Ιαπωνία από τους Αμερικανούς, οι Αμερικανοί στήσανε σε διάφορα σημεία μεγάλα πανιά, ας πούμε, και προέβαλαν εικόνες. Και στις εικόνες αυτές είναι ο αυτοκράτορας δίπλα στο MacArthur. Τον αυτοκράτορα δεν τον είχε δει ακριβώς κανείς ποτέ, και όλα ήταν συντριπτικά λίγο, αλλά ο Ιάπωνας δεν, διότι ο MacArthur ήταν ένας πανύψηλος άντρας, λεπτός, κομψός, η επιτομή του στρατιωτικού με το ρούχο του να είναι ατσαλάκωτο και τα λοιπά, το στρατιωτικό του καπέλο τον έκανε να είναι 2 μέτρα και 10 μαζί με το καπέλο, και δίπλα του ο Χιροχίτο να είναι εδώ, γιατί οι Ιάπωνες είναι και μικροκαμωμένοι και ήταν και αυτός και πιο μικροκαμωμένος, δηλαδή διπλή ήταν, ρε παιδί μου, κατά κάποιο τρόπο. Και η φωνή του αυτοκράτορα Χιροχίτο ήταν πολύ όταν δεν είχε και καμιά βροντόδη φωνή, όταν την ακούσαν επιτέλους τη φωνή του αυτοκράτορά τους, ήταν μια φωνή έτσι λίγο δευτερεύουσα, δεν ήταν αντιστοιχούσε σε αυτοκράτορα. Αλλά εν πάση περιπτώσει οι Ιάπωνες και ο αυτοκράτορας είναι δεμένοι, δεν το συζητούμε. Πάει η Ιαπωνία, παραδόθηκε, τελείωσε αυτό τελειώνει και ο Παγκόσμιος Πόλεμος, διότι όλα είχαν τελειώσει εκτός από την παράδοση της Ιαπωνίας, η οποία δεν παραδίδονταν με τίποτα. Τελικά παραδόθηκε και αυτή, τέλειωσε ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, και την Ιαπωνία πια τη διοίκησε, όπως σας είπα και με άλλη αφορμή, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Από το 1945 δηλαδή μέχρι το 1950 η Ιαπωνία διοικείται από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Και μάλιστα το στρατηγό MacArthur, ο ίδιος, ο νικητής δηλαδή των Αμερικανικών δυνάμεων, διοικεί την Ιαπωνία για 5 χρόνια, και στη διάρκεια αυτών των 5 χρόνων διοίκησης της Ιαπωνίας η Αμερικανική κυβέρνηση πήρε μεγάλες αποφάσεις. Μία από αυτές ήταν να μην εκτελέσει τον Χιροχίτο, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε αυτό, είναι μια μεγάλη ιστορία του πολέμου, διότι μόλις τέλειωσε ο πόλεμος άρχισε η διαδικασία των εγκληματιών πολέμου. Όπως ξέρετε, στην Ιρεμβέργη της Ευρώπης οι Ναζί, και το αντίστοιχο στην περιοχή αυτή. Ο Ρούσβελτ, η Αμερικανική κυβέρνηση, είχε στείλει μήνυμα στον MacArthur
να συλληφθεί και να εκτελεστεί, να περάσει από δίκη και να εκτελεστεί ο Χιροχίτο, ο οποίος οπωσδήποτε ευθύνονταν για πολλά από αυτά που έγιναν. Αλλά ο Μακάρθουρ απάντησε, αυτό υπάρχει αλληλογραφία κτλ., ότι αυτό που λέτε, αν το κάνουμε, θα είναι το τέλος της παρουσίας μας στην Ιαπωνία. Δεν ξέρω, αγαπητέ κύριε Πρόεδρε, με μεγάλο σεβασμό βέβαια τα έολα, το είπα αυτό προς τον αμερικανικό παράγοντα, ότι δεν ξέρω αν έχετε συναίσθηση τι σημαίνει αυτοκράτορας για τους Ιάπωνες. Αν βλαπτεί ο αυτοκράτορας, θα έχουμε απέναντί μας 80 εκατομμύρια ανθρώπους που θα είναι έτοιμοι να πεθάνουν κάθε στιγμή, χωρίς διαπραγμάτευση, και αν νομίζετε ότι θέλετε να παρατείνουμε για άλλα 20 χρόνια τον πόλεμο στην Ιαπωνία, πείτε μου να τον συλλάβω. Αλλά αλλιώς εγώ προτείνω άλλη λύση και πρότεινε την σύλληψη των αρχηγών των τριών όπλων, αντί για τον αυτοκράτορα. Και έτσι έγινε, εκτελέστηκαν αυτοί αντί για τον αυτοκράτορα Χιροχίτο. Με πάση περιπτώσει, αυτή είναι η Ιαπωνία. Και το άλλο το οποίο φυσικά αποφάσισε δια νόμου οι Αμερικανοί είναι να καταργηθεί η θεϊκή υπόσταση του αυτοκράτορα. Δια νόμου. Έβγαλε ο Μακάρθουρ ένα νόμο που έλεγε ότι ο αυτοκράτορας της Ιαπωνίας δεν είναι Θεός. Απλά πράγματα δηλαδή. Τι είναι Θεός και τι δεν είναι, με ένα νόμο γίνεται πάει και αυτό. Ναι, και τέλος πάντων. Το 1950 οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής φεύγουν, αφήνουν πια τον έλεγχο της Ιαπωνίας. Η Ιαπωνία γίνεται ξανά ανεξάρτητη χώρα και γίνεται η μεγάλη Ιαπωνία που γνωρίζουμε. Αυτός ο λαός μέσα σε 10 χρόνια, 10 χρόνια του πήρε, ξανά γίνε, τάκτισε όλα από την αρχή και ξανά γίνε παγκόσμια υπερδύναμη στην οικονομία. Μέσα στη δεκαετία του 60 ήδη ήταν η δεύτερη πιο βιομηχανική χώρα στον κόσμο. Εδώ είναι this is Japan, δηλαδή η Ιαπωνία είναι κάτι το απερίγραπτο. Και μέχρι σήμερα. Δεν ξέρω αν ξέρετε, η Ιαπωνία έχει χρέος. Τη δεκαετία του 70, του 80, έγιναν κάτι κακές κινήσεις και είχε αρχίσει να έχει χρέος και το χρέος της φάνηκε πολύ άσχημα πριν από 10 χρόνια περίπου. Κινδύνευε να χαθεί, όπως εμείς, να βρεθεί δηλαδή, και οι Ιάπωνες αγόρασαν το χρέος της πατρίδας τους. Δεν ξέρω το ξέρετε. Το αγόρασαν, όλοι οι Ιάπωνες, είπαν τι χρέος έχουμε. Και έβαλαν πλάτη, το αγόρασαν. Εξακολουθεί να το έχει το χρέος η Ιαπωνία, αλλά είναι εσωτερικό χρέος. Δηλαδή δεν το χρωστάει σε άλλους. Δεν το χρωστάει σε άλλους ώστε να είναι εξαρτημένος, το χρωστάει στους Ιάπωνες. Και αυτό θέλω να πω, Ιαπωνία. Ακριβώς όπως εδώ. Ναι. Εν πάση περιπτώσει, η Ιαπωνία είναι μια ειδική χώρα. Προσέξτε τώρα να δείτε γιατί τα λέμε όλα αυτά. Διότι έγινε η εξής ιστορία τώρα. Εντάξει, η Ιαπωνία έζησε αυτόν τον κύκλο που έζησε, αλλά αυτός ο κύκλος που έζησε επηρέασε όλη την Ανατολική Ασία. Διότι οι Ιάπωνες έλεγχαν όλη αυτή την περιοχή σε κάποια φάση, έτσι δεν είναι, για 3-4 χρόνια, μέχρι να έρθουν οι Αμερικανοί και να τελειώσει αυτό το μέτωπο. Μάλιστα. Τι συμβαίνει τώρα? Καθώς μπαίνει οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής στον πόλεμο, το 42 στην ουσία, γιατί το 41 Δεκέμβριο έγινε αυτή η ιστορία, από το 42 αρχίζει αυτή η τιτάνια σύγκρουση Ιαπωνέζων Αμερικανών στον Ειρηνικό, όπως λέει, είναι το μέτωπο του Ειρηνικού. Όσο τα πράγματα στον πόλεμο αυτό κρατούν και η Ιαπωνία πάει καλά, έτσι νομίζει, στο πρώτο δεν υπάρχει ζήτημα. Αλλά όσο αρχίζουν οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής να νικούν και να σμπρώχνουν την Ιαπωνία προς τη χώρα της, οι Ιάπωνες αναγκάζονται να αποσύρουν στρατεύματα από τις περιοχές τις οποίες είχαν κατακτήσει. Και όσο πιο πολύ προχωρεί η ήττα τους, τόσο πιο πολύ αποσύρουν στρατεύματα. Άρα, εκεί στο 43-44 πια δεν έχουν μείνει Ιαπωνέζικα στρατεύματα στην Κίνα, στην Ινδοκίνα, στην Ινδονησία, διότι χρειάζονται για την υπεράσπιση της πατρίδας. Έτσι. Και αδειάζει η Ανατολική Ασία από τους Ιάπωνες. Αυτή η εξέλιξη θα φέρει ένα σωρό αποτελέσματα σε αυτή την Ανατολική Ασία και τους πολέμους που θα πούμε στη συνέχεια.